Γεια σας από την Λευκωσία. Στις 24 Δεκεμβρίου 2022, ο τότε Μητροπολίτης Πάφου Γεώργιος διαδέχθηκε τον μακαριστό Αρχιεπίσκοπο Χρυσόστομο τον Δεύτερο. Ποιες είναι οι προτεραιότητες του νέου Αρχιεπισκόπου, ποιες οι θέσεις του στο Κυπριακό, το Δημογραφικό, το Μεταναστευτικό και σε μια σειρά ζητημάτων. Συνομιλούμε με τον Αρχιεπίσκοπο Νέας Ιουστινιανής και Πάσης Κύπρου, κύριο Γεώργιο. Μακαριότατε, ευχαριστούμε θερμά για την αποδοχή της πρόσκλησης και θέλω να ξεκινήσουμε με τις προτεραιότητές σας τώρα που βρίσκεστε στην αρχή της θητείας σας. Εγώ ευχαριστώ εσάς που διαθέσετε το χρόνο σας για να προβάλλετε και το όραμά μας και το πρόγραμμά μας. Είχα πει πολλές φορές και πριν από τις εκλογές και μετά τις εκλογές ότι η Εκκλησία είναι ο χώρος στον οποίο απευθύνονται όλοι και μπορούν να βρουν καταφύγιο όλοι. Και επομένως ξεκινούμε και για τις πνευματικές και για τις υλικές ανάγκες του κόσμου, αλλά και για τα σύγχρονα προβλήματα και τα πνευματικά και οτιδήποτε απασχολούν τον κόσμο. Έτσι ξεκινήσαμε και είπαμε ότι θα επεκτείνουμε το διαχρονικό έργο της Εκκλησίας που είναι η φιλανθρωπία και η κοινωνική προσφορά. Στη φιλανθρωπία όλα τα κληροδοτήματα που έχει η Ιερά Αρχιεπισκοπή θα τα ενεργοποιήσουμε και θα τα διαθέσουμε για το σκοπό που διατέθηκαν από τους ανθρώπους που μας τα άφησαν. Είναι για υποτροφίες απόρων παιδιών, είναι για γιατρούς, για ασθενείς, απόρους ασθενείς και είναι για να στηριχτούν κάποιοι άνθρωποι για τις βιωτικές τους ανάγκες, τις καθημερινές. Αυτά όλα θα επεκταθεί ο ρόλος της Εκκλησίας και σε αυτά τα θέματα. Το κοινωνικό έργο θα επεκταθεί και ήδη ξεκινήσαμε με τις φοιτητικές εστίες που είχαμε εξαγγείλει. Το πιο εύκολο που ήταν για μας ήταν κάποιες παλιές οικοδομές που είχαμε, πολυκατοικίες στην παλιά Λευκωσία, να τις διορθώσουμε και να τις μετατρέψουμε σε διαμερίσματα φοιτητικά. Ένα παλιό βιβλιοπωλείο που είχαμε της Αρχιεπισκοπής και αυτό μετατρέπεται σε διαμερίσματα φοιτητικά. Αναστήριξη της κοινωνίας. Ξεκινούμε έτσι με αυτόν τον τρόπο και επεσημάναμε και οικόπεδα της Εκκλησίας κοντά σε πανεπιστήμια για να ξεκινήσουμε και την ανέγερση νέων φοιτητικών εστίων όπως εξαγγείλαμε. Γιατί έγινε ένα μεγάλο πρόβλημα η εξέβραση κάποιας φοιτητικής στέγης για τα παιδιά που σπουδάζουν 4-5 χρόνια σε κάποια πόλη. Και τα ενίκια έχουν αυξηθεί. Για τα ενίκια, γι' αυτό μιλώ. Αυτό είναι ένας τομέας που πρέπει να επεκταθούν. Είχαμε πει και για τη στήριξη των ανθρώπων που θέλουν να αποκτήσουν τρίτον, τέταρτον και περισσότερα παιδιά, γιατί όπως πηγαίνουμε, ο πληθυσμός, ο ελληνικός πληθυσμός της Κύπρου δεν ανανεώνεται. Λέτε λοιπόν πως πρέπει να δοθεί επίδομα σε όποια οικογένεια, σε όποιο ζευγάρι προσπαθεί να αποκτήσει τρίτο παιδί, τέταρτο, πέμπτο. Ναι, αυτό είπαμε ότι θα επιχορηγήσουμε αυτό το πράγμα για να αντιμετωπίσουμε τις ανάγκες που δικαιολογημένα πολλές φορές έχουν τα νέα ζευγάρια για να μην επεκτείνονται σε μια μεγάλη οικογένεια. Θέλουν σήμερα να εξασφαλίσουν κάποια ποιότητα ζωής στα παιδιά τους, τις σπουδές τους κλπ. Έτσι η Εκκλησία θα έρθει αργώς σε αυτό το πρόβλημα, γιατί αυτό το πρόβλημα της υπογεννητικότητας παίρνει εθνικές διαστάσεις και πρέπει να το αντιμετωπίσουμε. Η Εκκλησία πρέπει να έρθει αργώς για τους Ορθόδοξους Έλληνες Χριστιανούς του τόπου. Είχα σκοπό να κουβεντιάσουμε για το δημογραφικό λίγο αργότερα, αλλά πιστεύετε πως η υπογεννητικότητα απειλεί την ελληνικότητα της Κύπρου? Και από αυτό. Και από αυτό. Όταν ο δείχτης είναι 1,2 μεταξύ 1,2 και 1,3 των γεννήσεων, δεν ανανεώνεται. Όταν δύο άνθρωποι θα πρέπει να ανανεώνονται με το να κάνουν 2, κάτι. Εδώ είμαστε πολύ χαμηλά. Και επομένως και γυράσκει ο πληθυσμός, αλλά και δεν ανανεώνεται. Γι' αυτό θέλουμε, υπάρχουν προβλήματα και στην Εθνική Φρουρά και στην κοινωνία και πρέπει να αντιμετωπιστεί. Και νομίζω ότι η Εκκλησία πρέπει να συμβάλλει στην αντιμετώπιση αυτού του εθνικού προβλήματος. Μάλιστα. Αυτές λοιπόν είναι οι προτεραιότητές σας. Θέλω τώρα να έρθουμε στο Κυπριακό. Πιστεύετε πως υπάρχει έδαφος για λύση
μπορούν οι δύο πλευρές να συζητήσουν, να συνεργαστούν και να καταλήξουν σε μια συμφωνία. Εγώ πιστεύω και το έχω πει πολλές φορές ότι δεν μας χωρίζει τίποτε με τους Τουρκοκυπρίους. Ζήσαμε χρόνια πολλά με τους Τουρκοκυπρίους, δεν έχουμε διαφορές ούτε στη θρησκεία μας, εκείνοι τη θρησκεία τους, εμείς τη θρησκεία μας. Ούτε μας ενοχλεί η φωνή του Μουεζίνη. Σεβόμαστε και τη θρησκεία τους, τα ήθη και τα έθιμα τους. Εκείνο που μας ενοχλεί είναι η κατοχή. Και εκείνο που αφάνταστα μας δυσκολεύει είναι η Τουρκία, η οποία ήρθε εδώ ως κατοχική δύναμη και όχι ως προστάτης των τάχα κινδυνευών των Τουρκοκυπρίων. Ο σκοπός της Τουρκίας το ξέρουμε και είναι ξεκάθαρος. Πια δεν αφήνεται να... Δεν υπάρχουν αμφιβολίες και δεν αφήνεται να δυσκολεύεται κάποιος να τον βρει. Ο στόχος είναι η τουρκοποίηση της Κύπρου. Και στέκω πολλές φορές σε κάτι που ένας διακεκριμένος Κύπριος, ο Περικλής Νεάρχου, σε ένα βιβλίο του «Η Ελλάδα σε κίνδυνο», μας άφησε και μας είπε ότι λίγους μήνες μετά την τουρκική εισβολή πήγαν επιφανείς Τουρκοκύπριοι στον Ετσεβίτ και του είπαν να ανακηρύξουμε τη διχοτόμηση επίσημα, αφού για αυτήν εργαζόμασταν τόσα χρόνια. Και τους είπαν ότι από την στιγμή που έχουμε τη διχοτόμηση επί του εδάφους, από την ημέρα της εισβολής, δεν είναι αυτός ο τελικός μας στόχος. Στόχος μας επί του παρόντος, τους είπαν, είναι μια λύση στην οποία να έχουμε λόγον και επί της υπολείπου Κύπρου, με τελικό στόχο να έχουμε τον μόνο λόγον επί της Κύπρου. Να ελέγχουμε εμείς απόλυτα την Κύπρο. Να ελέγχουν απόλυτα την Κύπρο με την τουρκοποίηση της Κύπρου σε ευθετών καιρών. Επομένως, ξέρουμε ποιες είναι οι επιδιώξεις της Τουρκίας και οι πολιτικοί μας το ξέρουν. Και πιστεύω ότι οι κινήσεις για να βρούμε κάποιο σημείο για να ξεκινήσουμε συνομιλίες είναι μεν επενετές, μας δείχνουν και στον κόσμο ότι δεν είμαστε αδιάλακτοι, αλλά πρέπει να πάμε προγραμματισμένοι για να αποδείξουμε και το αδιάλακτο της Τουρκίας. Και πρέπει να μείνουμε ανυποχώρητοι σε κάποιες αρχές που γίνονται παγκόσμια δεχτές. Οι αρχές της Ηνωμένης Ευρώπης και όλου του ελεύθερου κόσμου. Όταν στην Ηνωμένη Ευρώπη, στην οποία μπήκαμε με πολλές θυσίες του λαού μας, υπάρχει ελεύθερη διακίνηση όλων των ανθρώπων σε όλες τις χώρες της Ευρώπης. Ελεύθερη εγκατάσταση, ελεύθερη απόκτηση περιουσίας, γιατί εμείς να μην έχουμε αυτά τα δικαιώματα στην πατρίδα μας, να μην διακινούμαστε ελεύθερα στην πατρίδα μας, την ίδια την περιουσία μας να μην μπορούμε να την χρησιμοποιήσουμε και στα ίδια τα σπίτια μας να μην μπορούμε να πάμε να κατοικήσουμε. Και όταν αλλού ένας άνθρωπος έχει μία ψήφο, εδώ το 18% να επιβάλλεται στο 82%. Με την διζωνική, δικοινωτική ομοσπονδία. Ας τα πούν όποιον θέμα ας τα πούν, όποιον όνομα θέλουν να δώσουν, να τηρούνται όλα αυτά τα ανθρώπινα δικαιώματα και όλες αυτές οι αξίες. Όταν έχουμε τα ίδια δικαιώματα με όλους τους άλλους Ευρωπαίους, ας πούν οποιονδήποτε όνομα θέλουν στη λύση. Επομένως, να μείνουμε ανυποχώρητοι σε αυτές τις θέσεις. Δεχτήκαμε, δεν λέω αδικαιολόγητα, κάτω από την πίεση της εισβολής, να βρούμε με κάποιες υποχωρήσεις δικές μας μια υποφερτή λύση για το Κυπριακό. Αλλά έδειξαν τόσα πολλά χρόνια, σχεδόν μισός αιώνας, ότι μια υποχώρησή μας δημιουργεί κάποιαν άλλη... Μια υποχώρηση φέρνει την άλλη και ανοίγει η όρεξη. Δημιουργεί κάποιαν άλλη απέτηση της κατοχικής δύναμης. Και επομένως φτάσαμε σιγά σιγά στο πιο επικίνδυνο σημείο. Αποδεχτήκαμε τα πάντα σχεδόν. Και επομένως θέλουμε, ανυποχώρητα να μείνουμε εδώ, ώστε οι άλλοι να μην έχουν το άλλοθι ξένοι και να λένε αφού συζητάτε, βρέστε τα και θα δεχτούμε ότι συμφωνήσετε. Δεν μπορούν εκείνοι οι ξένοι να μας πούν ότι αυτά ισχύουν για μας και όχι για εσάς. Αφού μιλούμε για τα πανανθρώπινα δικαιώματα, αυτό να επιμείνουμε. Μακαριότατε, μήπως επειδή είναι πολλά τα χρόνια, σχεδόν 50, μερίδα των πολιτών έχει αποδεχθεί πως αυτή είναι η πραγματικότητα και πως τίποτα δεν μπορεί να αλλάξει. Μήπως δηλαδή κάποιοι άνθρωποι νιώθουν πως η λύση είναι εδώ και είναι η λύση των δύο κρατών. Μα πρέπει να καταλάβουν ακριβώς ότι και τα δύο κράτη και η διχοτόμηση δεν είναι θέση της Τουρκίας. Είναι μια ενδιάμεση λύση για την Τουρκία.
η Τουρκία προβάλλει αυτά τα πράγματα ως ενδιάμεση για την τουρκοποίηση ολόκληρη της Κύπρου. Αυτό πρέπει να καταλάβουμε. Είναι, λέτε, το πρώτο στάδιο για να πετύχει το τελικό σχέδιο. Ναι. Για να έχει λόγω και επί της επιλογής που η Κύπρο τώρα, με τελικό στόχο να προσαρθεί στην Κύπρο. Επομένως, να το καταλάβουμε αυτό ότι κινδυνεύουμε με μια νέα υποχώρηση να φέρουμε μια άλλη απέτηση της Τουρκίας. Και είναι σε εμάς που πέφτει το βάρος και στην ηγεσία την εκκλησιαστική, αλλά και στην ηγεσία την πολιτική, να πείσουμε και να ενεργοποιήσουμε τον κόσμο ότι κινδυνεύει η ύπαρξή μας σε αυτόν τον τόπο που ζούμε εδώ και 3.500 χρόνια. Πρέπει να καταλάβει ο κόσμος μας, να ενεργοποιηθεί και δεν είναι απλώς να αποδεχτούμε τη μοίρα μας. Να μπει τέλος στην παθητική στάση, ναι, ας πούμε. Μπορούμε να ζητήσουμε τα δικαιώματά μας και μπορούμε να το πετύχουμε. Θέλω τώρα να έρθουμε στο Ουκρανικό και στην αυτοκεφαλία της Ορθόδοξης Ουκρανικής Εκκλησίας. Έχετε ταχθεί στο πλευρό του Οικουμενικού Πατριαρχείου. Και θέλω να μου πείτε αν νιώθετε πως η υπόθεση αυτή είναι ένα ακόμη αγκάθι στις σχέσεις Κωνσταντινούπολης και Μόσχας. Εάν δηλαδή απομακρύνει ακόμη περισσότερο το Οικουμενικό Πατριαρχείο από το Πατριαρχείο της Μόσχας. Είναι πλέον το χάσμα αγεφύρωτο? Πιστεύω ότι έχουμε την καλή διάθεση ως Εκκλησία της Κύπρου να συνεχίσουμε κάτι που είχε κάνει ο μακαριστός Αρχιεπίσκοπος ο Χρυσόστομος ο Δεύτερος, αλλά δεν τον άφησε δυστυχώς η ασθένειά του να το ολοκληρώσει. Ότι προσφέρθηκε να μεσολαβήσει μεταξύ των δύο εκκλησιών για να βρεθεί μια κοινή συνισταμένη, μια λύση. Εμείς είχαμε καλές σχέσεις και με τη Μόσχα, μάλιστα τη ζητήσαμε και την βοήθειά της, παρενέβηκε προς το κράτος, την κυβέρνηση της Ρωσίας, μας βοήθησε και στο Κυπριακό. Παρενέβη η εκκλησία τους, λόγω παράκλησης της δικής μας εκκλησίας. Επομένως, δεν έχουμε καμιά διαφορά με εκείνους. Εκείνο το οποίο είδαμε όμως, είναι ότι το δίκαιο βρίσκεται αυτή τη στιγμή με το μέρος του Οικουμενικού Πατριαρχείου. Όλες οι Οικουμενικές Σύνοδοι που συγκροτήθηκαν πριν οι Ρώσοι γίνουν χριστιανοί, έδωσαν κάποια δίκαια, κάποια δικαιώματα στο Οικουμενικό Πατριαρχείο. Αναγνώρισαν την αυτοκεφαλία των Πρεσβυγενών Πατριαρχείων και της Εκκλησίας της Κύπρου, όρισαν και τα δικαιώματα και τις υποχρεώσεις αυτών των αυτοκεφαλών εκκλησιών. Είναι το Οικουμενικό Πατριαρχείο που έδωσε αυτοκεφαλία και στην Εκκλησία της Ρωσίας και στην Εκκλησία της Ελλάδος, της Σερβίας, της Ρουμανίας, της Βουλγαρίας, της Αλβανίας. Με αυτήν την αυτοκεφαλία έδινε και κάποιον τόμο που έλεγε και τα όρια αυτών των αυτοκεφάλων εκκλησιών, αλλά και τα δικαιώματα των προκαθημένων τους. Επομένως, μέσα στα όρια που έδωσε για την αυτοκεφαλία της, στην αυτοκεφαλία της Εκκλησίας της Ρωσίας, δεν υπάρχει ΟΤΑΝ και η Ουκρανία. Επομένως, είναι δικαίωμα του Οικουμενικού Πατριαρχείου με τα μέχρι στιγμής ισχύοντα, τα οποία επευλήθηκαν από έγκυρες πηγές, από τις Οικουμενικές Συνόδου, να δώσει την αυτοκεφαλία σε έναν κράτος που απέκτησε την ανεξαρτησία του. Πιστεύετε πως η Μόσχα προσπαθεί να πάρει τα ηνία από το φαναρί? Η Μόσχα θέλει να αποκτήσει την πρωτοκαθεδρία στον Ορθόδοξο κόσμο? Πιστεύω να είναι μια φιλοσοφία που ξεκίνησε από τον 19ο αιώνα να συνδέουν τον αριθμητικό πληθυσμό, τον πληθυσμό μιας χώρας με την ηγετική θέση της στην Ορθοδοξία. Ουδέποτε όμως τα πράγματα ήταν ποσοτικά στην Εκκλησία. Ο Χριστός είπε ότι όπου είσαι δύο ή τρεις συνηγμένοι, εγώ είμαι εν μέσω αυτών. Επομένως, ας δουν ότι και από την άλλη μεριά, για 10 αιώνες όταν εμείς ήμασταν χριστιανοί και όταν το Οικουμενικό Πατριαρχείο ρύθμιζε με τις Οικουμενικές Συνόδου των χριστιανικών κόσμων, εκείνοι ακόμα δεν είχαν εισελθεί στην Ορθοδοξία. Και επομένως δεν είναι τούτο το οποίο είναι το πρώτιστο. Είναι μια ακριβώς η πρωτοκαθεδρία του Πατριαρχείου, είναι πρώτος μεταξύ ίσων. Δεν έχει κάτι άλλο να κάνει. Πιστεύω ότι με καλή διάθεση μπορεί να βρεθεί λύση. Και είπα ότι μπορούμε να θέσουμε τον εαυτό μας, λόγω των καλών σχέσεων που είχαμε με τις δύο εκκλησίες, να βρεθεί μια λύση. Πόσο σοβαρό ζήτημα είναι το μεταναστευτικό για την κυπριακή κοινωνία? Τι πρέπει να γίνει? Μπορεί να συνεχιστεί αυτή η κατάσταση? Νιώθετε πως η Τουρκία εργαλειοποιεί τους μετανάστες, τους χρησιμοποιεί? Άνθρωποι οι οποίοι έρχονται λόγω πολεμικών συγκρούσεων στον τόπο
καταγωγής τους, να τους δεχτούμε και να τους βοηθήσουμε. Αυτό όμως δεν συμβαίνει αυτή τη στιγμή. Το μεταναστευτικό αυτή τη στιγμή έχει γίνει όργανο στα χέρια της Τουρκίας για αλλίωση του δημογραφικού των δημογραφικών αποτελεσμάτων στην ελεύθερη περιοχή της Κύπρου, στην Κυπριακή Δημοκρατία, αλλά και δημιουργία πολλών προβλημάτων στην κοινωνία μας, στην παιδεία μας, στην οικονομία μας, στην κοινωνία. Όταν αρχίζουν να τσακώνονται μεταξύ τους, μπαίνουν δικοί μας στα σπίτια τους, γιατί φοβούνται μην εμπλακούν σε κάποια ανεπιθύμητα γεγονότα. Και αν κοιτάξουμε, έρχονται το 95%, έτσι λένε οι στατιστικές, παράνομα από την Κωνσταντινούπολη. Μας τους μεταφέρουν οι τουρκικές αερογραμμές στο παράνομο αεροδρόμιο της Κύπρου και διοχετεύονται από εκεί με αυτόν τον σκοπό προς τις ελεύθερες περιοχές. Και μάλιστα είναι κάποιας νεαράς ηλικίας οι περισσότεροι, εμπόλεμοι σε κατάσταση που μπορούν να πολεμήσουν, είναι μουσουλμάνοι, κατά συντριπτική πλειοψηφία, και ισχύει ότι σε κατά περίπτωση που θα συμβεί κάτι, δεν θα πάρουν το μέρος μας. Και συνηθίζω να λέω στον θρησκευόμενο κόσμο μας, εκείνον το οποίο διαβάζουμε τη Μεγάλη Δευτέρα το πρωί στην Εκκλησία, μια περικοπή από το βιβλίο της Εξόδου, όταν ο Φαραώ είδε ότι υπήρχε κίνδυνος από την αύξηση του πληθυσμού των Εβραίων στην πόλη, τον ανησύχησε και είπε: «Εάν ποτέ συμβεί εν ημίν πόλεμος, προστεθήσονται ούτε προς τους υπεναντίους». Αν κάποτε γίνει πόλεμος, αυτοί θα πάρουν το μέρος των αντιπάλων, δεν θα πάρουν το δικό μας. Θα έχουμε πέπτη φάλαγγα στις τάξεις μας. Και επομένως είναι πολύ μεγάλο το πρόβλημά μας. Ως Εκκλησία δεν είμαστε εθνικιστές, δεν είμαστε κάτι που να μισούμε τους άλλους, αλλά πρέπει να προστατέψουμε τον τόπο μας. Είμαστε σε κίνδυνο ακριβώς από αυτές τις ροές και πρέπει να καταβάλουμε κάθε προσπάθεια ώστε να αποδεχτούν και οι εταίροι μας στην Ευρωπαϊκή Ένωση ότι δεν πρέπει μπορεί ένας μικρός τόπος με τόσα προβλήματα να δέχεται τόσο δισεκατόν του πληθυσμού της σε ξένους και εκείνοι να μην δέχονται τους μετανάστες. Πρέπει και εκείνοι να πάρουν ισόποσα ποσοστό. Θέλω τώρα να έρθουμε σε κάποια άλλα θέματα. Η Εκκλησία νιώθω πως χάνει την επιρροή της στους νέους. Πώς μπορεί να τους κερδίσει, να τους φέρει πιο κοντά? Τους προσεγγίσει και πρέπει να τους προσεγγίσει με τη γλώσσα που μιλούν. Και δεν μιλώ απλώς τα νέα ελληνικά σε σχέση με τα αρχαία ελληνικά. Αυτό είναι το ευκολότερο πράγμα. Νομίζω δεν είναι τόσο δύσκολη η γλώσσα της Εκκλησίας και των κειμένων των λειτουργικών. Μπορούν μάλιστα να βοηθηθούν και με ένα βοήθημα που υπάρχει στα στασίδια, το κείμενο των λειτουργικών και η μετάφραση. Είναι όμως η στάση μας απέναντι σε κάποια νευραλγικά σημεία στα οποία στέκει η κοινωνία μας, τα ζουν οι νέοι. Και πιστεύω ότι αν δείξουμε εμείς η θρησκευτική ηγεσία εκείνο το οποίο πρέπει, που είναι το σωστό, ως προς τα κείμενα μας και ως προς τα δόγματα μας, θα γίνουμε πιστικοί. Όταν γράφτηκε η Αγία Γραφή, ο περίγυρος ήταν ποιμενικός και γεωργικός. Γι' αυτό και υπάρχουν στα Ευαγγέλια σπορά, ζυζάνια, πίμνια, απολωλός πρόβατων. Αν εγγράφοντας σήμερα τα κείμενα μας, θα μπορούσε το ζυζάνιο που έβαλε ο εχθρός μέσα σε ένα χωράφι, θα μπορούσε να ήταν μια πυρηνική εκτροπή σε έναν πυρηνικό αντιδραστήρα. Θα μπορούσε να μιλήσει με αυτόν τον τρόπο η Εκκλησία. Επομένως, αν προσεγγίσουμε με τούτη τη γλώσσα της τεχνολογίας και των νέων ανακαλύψεων τους ανθρώπους, έχοντας υπόψη μας ότι είναι αμετάθετες και αναλύοντες οι αρχές που βρίσκονται στο Ευαγγέλιο μας, αλλά το περίβλημα τους μπορεί να αλλάξει και να δοθεί με καλύτερον τρόπο στους νέους, θα τους κερδίσουμε. Με φέρνετε στο επόμενο ερώτημα που έχετε ερωτηθεί πολλές φορές για μια σειρά ζητημάτων, από τις μεταμοσχεύσεις, τη δωρεά οργάνων, τα ΛΟΑΤΚΙ δικαιώματα, την νομική αναγνώριση ταυτότητας φύλου. Δεν θέλω να μου πείτε την θέση σας για κάθε ένα από τα ζητήματα αυτά. Θέλω να μου πείτε όμως πώς αντιλαμβάνεστε το αίτημα περί εξυγχρονισμού της Εκκλησίας. Τι σημαίνει για εσάς, τι σας ζητούν τελικά, να αλλάξετε τις γραφές? Να πω αναλυτικά κάποια πράγματα, θέλετε. Όταν γράφτηκαν τα κείμενα μας,
δεν υπήρχε η δυνατότητα από απόψεως τεχνολογίας και επιστήμης να γίνουν μεταμοσχεύσεις όπως αναφέρεται. Δεν υπήρχε η δυνατότητα να γίνει υποβοηθούμενη γονιμοποίηση, αναπαραγωγή. Τώρα υπάρχει. Όταν αυτά δεν έρχονται σε αντίθεση με βασικές αρχές της πίστης μας, είναι ευλογία από τον Θεό. Αν δεν σκοτώνω άνθρωπον για να πάρω τα όργανα του να κάνω μεταμόσχευση, αλλά όταν πεθαίνει ο άνθρωπος, παίρνω τα όργανα για να δώσω σε άλλον ή δίνω από τα διπλά όργανα τα δικά μου σε κάποιον άλλον, είναι ευλογία από τον Θεό, ευλογίδια από τον Θεό. Δεν διαλαμβάνονται στην Αγία Γραφή, γιατί τότε δεν υπήρχε αυτή η δυνατότητα. Άρα πιστεύετε πως η Εκκλησία παρακολουθεί την εποχή, βεβαίως, προσπαθεί να και προσαρμοστεί. Και όταν λέμε υποβοηθούμενη αναπαραγωγή, αν σε αυτήν τη διαδικασία δεν σκοτώνονται έμβρια, να έρθουμε σε αντίθεση με το ούφο νεύσης, δεν δημιουργείται κάτι αντίθετο προς τις βασικές αρχές της πίστης μας, είναι ευλογία από τον Θεό. Όπως παρεμβαίνουμε με μια εγχείρηση όταν πάθει κάτι το πεπτικό μας σύστημα, γιατί να μην παρέμβουμε και στον τρόπο να αναπαραγωγείς με αυτόν τον τρόπο. Μάλιστα. Είστε δωρητής οργάνων. Έχετε υπογράψει το σχετικό έγγραφο. Το έχω υπογράψει, βεβαίως. Γιατί αν όταν πεθάνω υπάρχει κάτι το οποίο μπορεί να χρησιμοποιηθεί από άλλο συνανθρώπο μου, γιατί να λιώσει μέσα στο χώμα. Άρα παροτρύνεται και όσους μας παρακολουθούν, τους πιστούς, βεβαίως, βεβαίως. Βεβαίως το παράδειγμα. Είναι ευλογία από τον Θεό. Και ακόμα στην περίπτωση που να υπήρχε ένα στο εκατομμύριο να επιζήσει ο άνθρωπος που, στον οποίο δίνεται η ευκαιρία να γίνει δωρητής οργάνων, να θεωρηθεί όχι ως αυτοκτονία αυτών, αλλά ως αυτοθυσία για τον άλλον. Και είπε ο Χριστός ότι μίζωνα ταύτης αγάπην ουδής έχει, ή να της την ψυχήν αυτού θεί υπέρ των φίλων αυτού. Να δώσει τα όργανα του για να ζήσει κάποιος άλλος άνθρωπος. Έχετε επανειλημμένα δηλώσει πως δεν υπάρχει καμία κόντρα μεταξύ επιστήμης και θρησκείας. Με άλλα ζητήματα ασχολείται η επιστήμη και με άλλα ζητήματα η θρησκεία. Νιώθω όμως ότι στην περίπτωση της πανδημίας, της COVID-19, τα πράγματα μπλέχτηκαν λίγο. Δηλαδή, ενώ η επίσημη Εκκλησία και στην Ελλάδα και στην Κύπρο βεβαίως δεν εναντιώθηκε στο εμβόλιο, υπήρξε ένας αριθμός ιερέων και μοναχών που έλεγαν στους πιστούς να μην κάνουν το εμβόλιο. Είχαμε καταγγελίες στα μέσα μαζικής ενημέρωσης, βίντεο με ιερείς που ζητούσαν από τους πιστούς να βγάλουν τη μάσκα στην εκκλησία. Δεν υπάρχει εδώ ένα ζήτημα, δηλαδή δεν μπήκε η εκκλησία στα χωράφια της επιστήμης. Τι πιστεύετε? Όπως υπάρχουν και επιστήμονες που δηλώνουν άθεοι, αλλά είναι μια προσωπική τους πεποίθηση. Δεν μπορούν να τους στηρίξουν, στην επιστήμη τους. Έστω και αν... Είναι μια προσωπική υπόθεση. Ναι, έστω και αν το δηλώνουν με σκοπό να παρασύρουν και άλλους στην αθεία τους. Το ίδιο υπάρχουν και θρησκευόμενοι άνθρωποι, οι οποίοι δεν μπορούν να δεχτούν τα αποτελέσματα της επιστήμης. Είναι μια προσωπική τους υπόθεση. Είναι επικίνδυνο αυτό. Είναι επικίνδυνο. Όταν συμβαίνει μέσα στην Εκκλησία. Είναι επικίνδυνο, δεν το δέχεται η Εκκλησία, αλλά θεωρεί ότι είναι προσωπική υπόθεση αυτών των ανθρώπων. Γι' αυτόν και καλέσαμε πολλές φορές η Εκκλησία της Κύπρου και ο Μακαριστός Αρχιεπίσκοπος κάλεσε τους ανθρώπους να χρησιμοποιήσουν ό,τι προσφέρει, το δώρο που προσφέρει η επιστήμη για να προστατεύσουν την υγεία τους. Όταν ο Χριστός εθεράπευε να ασθενείς και όταν αναστούσε νεκρούς, έδινε το μήνυμα ότι είναι υπέρ της υγείας, υπέρ της μακροζωίας, υπέρ της ζωής και όχι του θανάτου. Επομένως, δεν θέλουμε ένα άλλο καλύτερο παράδειγμα από την ίδια τον Χριστό. Μακαριότατε, τελευταίο ερώτημα. Βρίσκεστε στην αρχή της θητείας σας και θα ήθελα να μάθω τι ονειρεύεστε να προσφέρετε στον τόπο αυτό και πώς θέλετε να σας θυμούνται οι άνθρωποι. Δεν θα ήθελα να πω μεγάλα πράγματα. Να πω ότι από τη στιγμή που ανέλαβα αυτό το αξίωμα, με συνθλίβει η συνέστηση του καθήκοντος και της παράδοσης της Κυπριακής Εκκλησίας. Οι τόσοι πολλοί προκαθήμενοι που άλλοι με την ζωή τους την ίδια, άλλοι με την εθυσία σαν, άλλοι με τις εξορίες τους, άλλοι με τα κακοπαθήματά τους, κράτησαν τον τόπο ελληνικών και τον οδήγησαν να βγει από την τουρκοκρατία, από την αγγλοκρατία, από την ενδοκρατία, να βγει σε μια υποφερτή ίσως στην αρχή ανεξαρτησία. Αν συμβάλλω κι εγώ στο να κρατηθεί ο τόπος ελληνικός και να δημιουργηθούν οι προϋποθέσεις για την απελευθέρωση του τόπου,
θα είναι το μόνο, το καλύτερο πράγμα που θέλω. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τον χρόνο σας. Καλή δύναμη. Ευχαριστώ πολύ. Μακαριότατε, σας ευχαριστώ πολύ για αυτή τη συνομιλία. Ευχαριστούμε και εσάς που μας παρακολουθήσατε. Μείνετε συντονισμένοι στο EuroNews.